Μοίρα, ελεύθερη βούληση, συγχρονικότητα. Τρεις έννοιες που σίγουρα έχουν απασχολήσει τους περισσότερους από εμάς. Εσένα σου έχει τύχει να γνωρίσεις κάποιον άνθρωπο και να νιώσεις ότι τον ξέρεις? Σου έχει τύχει να ξεκινάς άσχετες συζητήσεις, να βρίσκεσαι σε ένα τόπο για άσχετους λόγους και μετά από κάποια ώρα η συζήτηση να παίρνει μια τέτοια μορφή που κυριολεκτικά να νιώθεις ρεύμα να διαπερνάει όλο στο σώμα? Σε αυτές τις περιπτώσεις κάτι συμβαίνει. Κάτι ξυπνάει μέσα σου. Σε αυτό εδώ το βίντεο λοιπόν θα περιγράψουμε ένα τέτοιο παράδειγμα το οποίο συνέβη σήμερα, γιατί είναι πολύ σημαντικό για ανθρώπους που δεν έχουν ασχοληθεί καθόλου με αυτά ή δεν είναι σίγουροι αν αυτό που νιώθουν είναι αληθινό ή είναι σωστό, ώστε να μπορέσουν να δουν ότι δεν είναι μόνοι και ότι όντως κάποια πράγματα συμβαίνουν και συμβαίνουν για κάποιο λόγο. Όσον αφορά το κομμάτι της ελεύθερης βούλης, το οποίο το έχουμε αναλύσει αρκετά σε ένα από τα πρώτα βίντεο, το οποίο μπορείς να ανατρέξεις στο ζωογονικό τρίγωνο, αυτό που θα πούμε εν συντομία είναι ότι η μοίρα, όπου μοίρα μπορεί να είναι και κάποιο είδους γωνία, είναι κάτι το οποίο σε γενικές γραμμές είναι γραμμένο. Άρα λοιπόν είναι προδιαγεγραμμένο, αν υποθέσουμε ότι ισχύουν όλα αυτά, ότι θα γεννηθείς την τάδε ημερομηνία, στον τάδε τόπο, με το συγκεκριμένο σώμα, με τις συγκεκριμένες ιδιότητες, με τις σφραγίδες που θα πάρεις από τους πλανήτες, ζωδιακά κλπ. Και θα μπεις σε μια διαδικασία εκμάθησης, εμπειρίας κλπ. Μέσα λοιπόν σε αυτή την εκμάθηση, σε αυτή την εμπειρία, σε αυτό το βίωμα, θα έχεις τη δυνατότητα μέσω της ελεύθερης βούλησης να κινηθείς με διαφορετικές επιλογές. Να δεις αν θα αναλάβεις τα υποτιθέμενα συμβόλαια που μπορεί να έχεις υπογράψει, εάν θα ακολουθήσεις κάποιες διαδρομές, αν θα ακολουθήσεις κάποιες άλλες. Όμως σε γενικές γραμμές το πλαίσιο της μοίρας είναι δεδομένο. Μέσα σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο θα μπορείς να κινηθείς με την ελεύθερη σου βούληση. Υπάρχουν βέβαια και περιπτώσεις που μπορούν να τα σπάσουν αυτά τα πλαίσια, αλλά εδώ μιλάμε για το μέσο όρο. Και συνήθως τι γίνεται. Μέσα σε όλα αυτά λοιπόν θα πρέπει να σεβαστείς και το δοχείο σου, το οποίο είναι πυκνή ύλη, είναι υλοποιημένο πνεύμα, υλοποιημένη ενέργεια, η οποία έχει και αυτή κάποια όρια, τόσο όσον αφορά το εξωτερικό περίβλημα, όσον αφορά και τα όρια στο νευρικό σύστημα, την ενέργειά σου και ούτω καθεξής. Τα οποία βέβαια και μπορείς να τα επεκτείνεις, αλλά εάν τα επεκτείνεις πολύ γρήγορα ή με λάθος τρόπο, τότε επέρχεται ζημιά. Οπότε πρέπει να είμαστε αρκετά προσεκτικοί με όλα αυτά που κάνουμε. Και θα πρέπει να έχουμε μια ευρύτερη εποπτεία στο τι κάνουμε, γιατί το κάνουμε και μέχρι ποιο βαθμό μπορούμε να το κάνουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς λειτουργούν κάποιοι νόμοι. Στο καινούριο βιβλίο, μαζί με την σχετική ομάδα που θα σχηματιστεί, στο πρώτο μισό θα υπάρχουν αρκετοί από αυτούς τους νόμους που θα συζητήσουμε. Και πάμε να το κάνουμε συγκεκριμένο. Ένα προσωπικό παράδειγμα βιωματικό, για να δούμε πώς ενδεχομένως μπορεί να λειτουργήσει κάτι τέτοιο. Πάμε λοιπόν σήμερα να δούμε μια δική μου βιωματική εμπειρία για να δούμε λίγο πώς μπορεί να λειτουργήσει όλο αυτό. Έχουμε λοιπόν μια πολύ ωραία μέρα, αρκετά παραγωγική και από θέμα πωλήσεων και από θέμα γνωριμιών και δικτύωσης. Καθώς λοιπόν ολοκληρώνεται η μέρα, έρχεται ένα εσωτερικό σκύρτημα να πάρω ένα τηλέφωνο σε κάποιο μέρος που έχω πάει ήδη 2 φορές και δεν έχουμε μπορέσει να ξεκινήσουμε συνεργασία, ούτε εγώ ούτε οι προηγούμενοι από εμένα. Παίρνω λοιπόν τηλέφωνο, γιατί για κάποιο λόγο έτσι μου ήρθε, και μιλάω με κάποια κοπέλα στο τηλέφωνο, λέω καλησπέρα, είμαι ο Τάδε, είμαι κοντά στην περιοχή, δηλαδή έρχομαι προς τα εκεί και αν θέλει ο ιδιοκτήτης, μπορούμε να κάνουμε αυτό και αυτό και αυτό ή αυτό και το ένα και το άλλο. Μου λέει μισό λεπτό, λέει, να σας δώσω τον ίδιο. Μιλάω λοιπόν με τον ίδιο, ο οποίος συνήθως είτε έχει δουλειά είτε μπορεί να μην θέλει τόσο όλο αυτό το πολυσιακό κομμάτι, και του λέω ναι, θα μπορούμε να κάνουμε και δωρεάν μία θεραπεία σε ένα αντικείμενο. Συγχρονικά λοιπόν τυχαίνει η στιγμή που μου λέει κοίταξε να δεις, με παίρνει σε μια στιγμή που αυτή τη στιγμή έχουμε ένα περιστατικό σε αυτό το τομέα, για να μην μπούμε σε λεπτομέρειες, όπου πραγματικά υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη για αυτή τη θεραπεία. Άρα λοιπόν έχουμε συγχρονικά το ναι, έλα, και έχουμε και συγχρονικά ένα περιστατικό που μπορεί να υλοποιηθεί αυτό το οποίο θέλουμε. Ξεκινάμε λοιπόν τη συζήτηση, εκεί έμεινα περίπου 1 ώρα και εκεί λοιπόν ξεκινάμε τη συζήτηση με όλη την ομάδα και την κοπέλα για την οποία συζητούσαμε, όπου μιλάμε για προϊόντα, μιλάμε για το πρόβλημα που υπάρχει, πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε και μπαίνουμε στο κομμάτι το θεραπευτικό,
με συζήτηση, επεξηγήσεις, επιστημονικά πράγματα κλπ. Περνάει η ώρα, ξαφνικά φεύγουν οι υπόλοιποι, γιατί πρέπει να είναι σε κάποια άλλα σημεία, και μένω εγώ με την κοπέλα. Η κοπέλα λοιπόν, αρκετά μικρότερη, 32 ετών, με 2 παιδάκια, με το σύζυγό της, την οικογένειά της, όπου ενώ μιλάμε για άσχετα πράγματα πάνω στη θεραπεία αυτή που συζητάμε, σιγά σιγά αρχίζει και μόνη της η συζήτηση και πηγαίνει προς το κομμάτι της ψυχολογίας. Ανέφερα και εγώ ότι ξέρεις κάνω αυτό κλπ. Μου λέει και εκείνη ότι και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η ψυχολογία. Και αρχίζει λοιπόν και ξετυλίσσεται μια τέτοια συζήτηση. Εκεί λοιπόν βγαίνουν διάφορα πράγματα, όπως για παράδειγμα το ότι ξέρεις κάτι, δεν ήθελα να κάνω παιδί ή τέλος πάντων δεν ήμουνα σε φάση να κάνω παιδί, γιατί σκεφτόμουν σε τι κόσμο θα μεγαλώσει. Και όμως έτυχε το πρώτο παιδί και μετά προχώρησα και στο δεύτερο με το τέρι μου, γιατί όντως μου άρεσε ή δεν ήθελα να είναι μόνο του κλπ. Το πρώτο πράγμα, παρένθεση που θέλουμε να πούμε εδώ, σε τι κόσμο θα φέρω το παιδί μου, είναι κάτι το οποίο έχει καλλιεργηθεί. Έχει καλλιεργηθεί από άλλες δυνάμεις, από άλλες καταστάσεις, ούτως ώστε αυτοί που πραγματικά οφείλουν να κάνουν παιδιά, και όταν εννοώ οφείλουν, θα εξηγήσω παρακάτω τι σημαίνει οφείλουν, μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία του κρατήματος και του όχι για να προστατεύσω το παιδί, σε τι κόσμο θα έρθει, τι θα συναντήσει και ούτω καθεξής. Τα οποία, ναι, όλα αυτά σε έναν βαθμό ισχύουν. Στη χώρα μας ο ρυθμός αναπαραγωγής είναι ο χαμηλότερος στην Ευρώπη και ένας από τους χαμηλότερους παγκοσμίως. Ενώ το όριο σταθερότητας αναπαραγωγής είναι 2,1 παιδιά ανά γυναίκα, στην Ελλάδα είναι 1,3. Λίγο και στα δικά μας, τα οποία δεν είναι καθόλου ευχάριστα. Ο πληθυσμός της Ελλάδας είναι συρρυκνούμενος και φαίνεται ότι η τάση αυτή δεν θα αναστραφεί. Δείχνει να βαίνει μειούμενος έως και το 2050. Σκέψου όμως πόσα παραδείγματα έχουμε από την ιστορία και ιδιαίτερα από τη μυθολογία, όπου ήρωες και ηρωίδες ήταν αυτοί και αυτές που αλλάζαν τον κόσμο, που ζούσαν δύσκολες καταστάσεις, που είχαν να αντιμετωπίσουν πολύ μεγάλους εχθρούς και κακούς, να το πούμε έτσι, και τελικά τα κατάφεραν. Ή τα κατάφεραν σε ένα βαθμό όπου αλλάξανε την τροπή της ιστορίας της δικής τους, της ιστορίας του κύκλου, της ιστορίας της ζωής ευρύτερα. Και ακόμα οι ψυχές τους, τα λόγια τους και τα έργα τους αντιχούν στα βάθη των αιώνων μέχρι και σήμερα. Και θα αντιχούν στα βάθη των αιώνων εάν και αυτά δεν τα μπαζώσουν όσοι κάνουν αυτή τη δουλειά που κάνουν. Οι ίδιες δυνάμεις που έχουν καταστρέψει και την ελληνική γλώσσα και έχουν φέρει και τα μπρο και ούτω καθεξής, να μην φύγουμε εκτός θέματος. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν, αυτές οι ψυχές που είναι να γεννηθούν τώρα, αυτά τα παιδιά μπορούν πραγματικά να συντελέσουν πάρα πολύ, να γιώσουν πάρα πολύ φως στον πλανήτη σε μια περίοδο που το έχουμε όλοι πάρα πολύ ανάγκη. Για να μπορέσει αυτό να γίνει σωστά, θα πρέπει οι γονείς να είναι εκεί, να είναι από πάνω, να πάρουν ισχυρές αρχές, να πάρουν βάσεις, να δημιουργήσουν σχέση, να ισχυροποιηθεί αυτός ο κατεστραμμένος κοινωνικός και οικογενειακός ιστός που όλα έχουν βαλθεί κατά της οικογένειας και ειδικά στην Ελλάδα αλλά και όχι μόνο, για να μπορέσουν να υπάρχουν οι κατάλληλες προστασίες, για να μπορέσει να βγει ο ήρωας ή η ηρωίδα εν δυνάμει εκεί έξω, να αντιμετωπίσει ό,τι να αντιμετωπίσει, να πάρει τις εμπειρίες, να εξελιχθεί η ψυχή και πέρα από όλα αυτά να εκτελέσει και την όποια αποστολή για να μπορεί να γίνει λίγο καλύτερος αυτός ο κόσμος. Στη συζήτηση λοιπόν μου λέει η κοπέλα, εκπληκτικός άνθρωπος, ότι αποφάσισα να μην εργαστώ για τα επόμενα 5 χρόνια για να είναι τα παιδιά δίπλα μου, να μπορούν να έχουν τη μητέρα τους, για να μπορώ να τους μεταδώσω αυτά που πρέπει να τους μεταδώσω και να τα δυναμώσω όσο περισσότερο γίνεται για αυτά που έχουν να αντιμετωπίσουν. Γιατί όντως δεν θέλω ούτε στις τηλεοράσεις να τα παρατήσω, ούτε στα ηλεκτρονικά παιχνίδια, εμπλουτίζω λίγο τη συζήτηση και με δικά μου, ούτε στα σχολεία, ούτε από εδώ ούτε από εκεί στην κοινωνία, σε όλα αυτά τα πρότυπα τα οποία βγαίνουν. Γιατί πραγματικά πολλές από τις νεότερες γενιές που βλέπω εκεί έξω και συζητάμε, απορώ μέσα από τι οικογένειες έχουν περάσει. Γιατί ό,τι ερέθισμα και να είσαι απ' έξω, εάν έχεις ισχυρές βάσεις και έχεις ένα πολύ σκληρό, κλειστό, ισχυρό πυρήνα αγάπης, σοφίας και ούτω καθεξής εντός της οικογένειας, είναι περιορισμένη η επιρροή που θα λάβεις και είναι τελείως διαφορετικά τα θεμέλια. Προχωράμε λοιπόν τη συζήτηση και μιλάμε για coaching, για ενέργειες, για υπνώσεις, για όλα αυτά τα πράγματα που ασχολιόμαστε και
όσοι είναι του χώρου, όταν γνωρίζουμε κάποιο άνθρωπο, μπορούμε να καταλάβουμε κάποια χαρακτηριστικά και κάποια δεδομένα. Ας πούμε, μπορούμε να καταλάβουμε κάποια πράγματα αριθμολογικά όσον αφορά τα γενέθλια, μπορούμε να καταλάβουμε κάποια βιώματα χωρίς να μας τα πούν, κάποια πράγματα τα οποία είναι γνώριμα, τα οποία βγαίνουν είτε διαισθητικά, είτε επειδή γνωριζόμαστε, είτε επειδή οι ανώτεροι μπορεί να έρχονται σε επαφή και να ανταλλάσσουν πληροφορίες προκειμένου να προχωρήσει η σχέση και η συζήτηση. Εδώ τώρα δεν μιλάμε για αυτά που θα μας πει ο άλλος που διαβάζει τον καφέ, βλέπω μακρύ δρόμο να διανύσεις και υπάρχει μια ξανθιά κάπου ή ένας μελαχρινός κάπου. Μιλάμε για συγκεκριμένα πράγματα. Συνεχίζεται λοιπόν η συζήτηση και μου λέει η κοπέλα ότι ο κόσμος είναι περίεργος, η ζωή είναι δύσκολη, υπάρχουν πολλά βάσανα, γενικά μια πολύ χαμηλή δόνηση. Όσον αφορά το λεκτικό κομμάτι, γιατί όσον αφορά τον πυρήνα της ήταν πάρα πολύ δυνατή και σε καλή δόνηση εσωτερικά. Αλλά όσον αφορά τις πιο εξωτερικές στιβάδες στους φλοιούς, υπήρχε αυτή η αρνητικότητα, αλλά όχι η αρνητικότητα τοξικότητα, μέρος της πραγματικότητας όπου για όποιο λόγο σε αυτή τη συζήτηση είχε εστιάσει σε αυτά τα αρνητικά. Στα δεδομένα δηλαδή ότι όντως ο κόσμος δεν πάει καλά, ότι το κακό έχει αυξηθεί πολύ, πάρα πολλά βάσανα, πάρα πολλές δυσκολίες και το καθεξής. Και λέει είσαι μόνος σου, πρέπει να αντιμετωπίσεις τους πάντες κλπ. Προχωράει λοιπόν η συζήτηση σε κάποια πράγματα που δεν μπορούμε να αναφέρουμε και της λέω κοίταξε να δεις, στα γενέθλιά σου λογικά θα πρέπει να έχεις αυτό και αυτό και αυτό. Μου λέει ας πούμε δεν έχω, πότε έτσι λέω τα γενέθλια, τότε ας πούμε. Κάνουμε λοιπόν κάποια σχεδιαγράμματα από την Πυθαγόρια και βγαίνει ότι έχει ένα 55 μέσα. Το 55 είναι πολύ δύσκολος αριθμός να τον φτιάξεις. Μπορεί να συναντήσουμε πιο εύκολα τα 11, τα 20, τα 33 πιο σπάνια, αλλά όλα τα υπόλοιπα από εκεί και μετά είναι αρκετά δύσκολα να σχηματιστούν. Οπότε βλέπουμε 55 η κοπέλα και 55 είναι ένας και από τους δικούς μου αριθμούς ιερός. Οπότε εκεί κοιτιόμαστε, δηλαδή ενώ έχει ξεκινήσει μία συζήτηση μεταξύ δύο αγνώστων, με οριοθέτηση, με όλα αυτά, εκεί ξαφνικά αρχίζει και συμβαίνει. Και περνάει το ρεύμα και γίνεται η σύνδεση ψυχική. Και εκεί λοιπόν αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει κάτι άλλο, κάτι πέρα από τις γνωστές 5 αισθήσεις. Αυτό λοιπόν είναι μέρος της συγχρονικότητας. Δηλαδή, το να σου έρθει εσένα από το πουθενά, από τους 300 πελάτες παύλα συνεργάτες, να σου έρθει να κάνεις εκείνο το τηλέφωνο. Να τύχει συγχρονικά να θέλει να σε δει ο άνθρωπος, να τύχει συγχρονικά να υπάρχει ένα πολύ δύσκολο περιστατικό που σου λέει, ξέρεις κάτι, υπάρχει κάτι πολύ δύσκολο, υπάρχει πρόβλημα, μπορούμε να το βοηθήσουμε. Εννοείται μπορούμε να το βοηθήσουμε. Να πηγαίνεις λοιπόν εκεί, να υπάρχει αυτός ο άνθρωπος, να ξεκινάει η συζήτηση και μετά από 45 περίπου λεπτά, πόσο ήταν 50, ξαφνικά να φεύγουν οι άλλοι για να μπείτε σε πιο βαθιά πεδία, τα οποία γίνονται αυτόματα όλα αυτά, και ξαφνικά όταν είναι να δοθούν τα μεγάλα τα κλειδιά, να γίνει η ανταλλαγή, δηλαδή η ψυχική ανταλλαγή, μετά εκεί αρχίζουν τα τηλέφωνα. 5 τηλέφωνα πάνω τα 6, πόσα ήταν 4. Αυτά, να τα γνωρίζεις, είναι οι λεγόμενες παρεμβολές. Στο μεγαλύτερο ποσοστό των περιπτώσεων, αυτές οι παρεμβολές είναι λάθη, να το πούμε έτσι, που κάνουν κάποιες άλλες δυνάμεις, να το πούμε έτσι. Ότι και καλά να μην μεταδοθούν τα κλειδιά, να μην γίνει η σύνδεση, να μην προχωρήσει αυτό που είναι να προχωρήσει. Αυτό λοιπόν όταν συμβαίνει, να ξέρεις ότι συνήθως είσαι στο σωστό δρόμο. Θέλει αρκετή διάκριση, είναι σπάνιες οι περιπτώσεις που είναι σαν να σου λέει μη το συνεχίσεις, φύγε. Το νιώθεις. Όταν νιώθεις την ψυχή, την καρδιά, όλο αυτό να ανοίγουν και να έχεις όμορφα συναισθήματα, είναι συνήθως ο μεγαλύτερος δείκτης ότι είσαι στο σωστό δρόμο. Αυτό που κάνεις, αυτό πρέπει να το συνεχίσεις. Είναι έτσι όπως πρέπει. Οπότε παρατηρώ λοιπόν ότι και η κοπέλα, κάτι που συμβαίνει και σε μένα και σε σένα μπορεί να έχει συμβεί, σε οποιονδήποτε συμβαίνει, όταν γίνεται αυτή η διαδικασία, ξαφνικά αρχίζεις, αν βλέπεις, και η άβρα, αυτό το φως αρχίζει και αναπτύσσεται πάρα πολύ, αρχίζει και λάμπει αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή από εκεί που είναι λίγο φυλακτικός, λίγο συνοφριωμένος, λίγο η ζωή είναι δύσκολη, τι γίνεται εκεί έξω, όλα αυτά, ξαφνικά, αυτή είναι η επίδραση του φωτός και της σύνδεσης και της αναγνώρισης, ξαφνικά για λίγο δημιουργείται αυτή η φούσκα που έχουμε πει αρκετές φορές και στα σεμινάρια, παγώνουν τα πάντα και βγαίνει κάποιο είδους αλήθεια. Και αυτή η αλήθεια ακτινοβολεί. Και συνήθως ακτινοβολεί στα μάτια, στους μύες του προσώπου και στο χαμόγελο.
Σε αυτό το χαμόγελο που φαίνεται λίγο, αλλά προέρχεται από τα βάθη της ψυχής. Και αυτό ακριβώς είναι το πώς μπορεί να λειτουργήσει μία συγχρονικότητα. Ένα παράδειγμα. Και πώς μπορεί να εισέλθει η ελεύθερη βούληση. Γιατί τι γίνεται, όταν αρχίζεις και μπαίνεις σε αυτές τις συζητήσεις, πρέπει να είσαι προσεκτικός πόσο γρήγορα τις ανοίγεις, σε πόσο βάθος πας, γιατί ο άλλος που έχεις απέναντί σου είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει περάσει από τραύματα, από εμπειρίες κλπ. Δεν μπορεί κατευθείαν να φτάσει στην ψυχή η σύνδεση, όπως και στις ερωτικές σχέσεις μπορεί να είναι γραφτό, ας πούμε, να είσαι με κάποιο άνθρωπο, αλλά εάν πας κατευθείαν στην ψυχική σύνδεση, κατευθείαν στα μεγάλα βάθη, θα κλωτσίσουν όλα τα υπόλοιπα στρώματα, υποσυνείδητα, προσωπικότητες κλπ. Οπότε θέλει λίγο προσοχή και λίγο τέχνη στο πώς γίνεται αυτή η διαδικασία. Σε πιο κάτω συζήτηση λοιπόν, ανέφερε η κοπέλα ότι ξέρεις κάτι. Της λέω: έχεις έρθει εδώ για να κάνεις κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Εμείς δεν θα ξαναβρεθούμε, το πιο πιθανό. Θα συνεχίσω εγώ τη ζωή μου, θα συνεχίσεις τη ζωή σου. Αυτό που έπρεπε να γίνει όμως, έχει γίνει. Και εσύ τώρα είσαι εδώ για να κάνεις κάποια πολύ σημαντικά πράγματα. Μου λέει: το γνωρίζω. Της λέω: δεν έχεις καταλάβει τι είσαι. Μου λέει: έχω καταλάβει. Της λέω: δεν έχεις καταλάβει τι είσαι. Μου λέει: ναι, ότι όντως ξέρει ότι είναι δυνατή, ότι είναι καλός άνθρωπος, όλα αυτά. Αλλά μου λέει ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν τα έχω ψάξει ακόμα και φοβάμαι και λίγο το τι θα συναντήσω στο υποσυνείδητο, τι τραύματα μπορούν να βγουν στην επιφάνεια και όλα αυτά. Τα οποία είναι πολύ λογικά. Τελειώνει λοιπόν όλη αυτή η διαδικασία και φεύγω. Τι θέλω να πω με όλα αυτά. Πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Η ζωή σίγουρα μπορεί να είναι δύσκολη, μπορεί να είναι εύκολη, μπορεί να είναι πολλά πράγματα. Οι πραγματικότητες υπάρχουν όλες ταυτόχρονα εκεί έξω. Στην ίδια πραγματικότητα, εσύ μπορεί να περνάς πάρα πολύ ωραία, με παρόμοιους ανθρώπους, με παρόμοια εισοδήματα, με παρόμοιες καθημερινότητες, και εγώ να περνάω χάλια, στις ίδιες συνθήκες. Είναι πολλά που παίζουν ρόλο και κυρίως παίζει ρόλο το μέσα σου. Μου λέει, δηλαδή, η κοπέλα, δηλαδή εσύ μου λέει πάντα έτσι, είσαι τόσο φωτεινός και τόσο καλός και το ένα και το άλλο. Λέω, προφανώς και όχι, γιατί υπάρχει και το ανθρώπινο στοιχείο. Είναι αυτό το οποίο πρέπει να δουλεύουμε. Η διαφορά είναι ότι φτιάχνεις ένα πολύ ισχυρό κέντρο, να ξέρεις περίπου ποιο είναι το κέντρο σου, για να μην είσαι τελείως έρμεο των συναισθημάτων σου, των τραυμάτων σου και των καταστάσεων εκεί έξω. Και σε τραβάνε σαν μαγνήτες και σε πηγαίνουν από εδώ και από εκεί χωρίς να έχεις ιδέα του τι γίνεται. Το ισχυρό κέντρο λοιπόν και αυτές οι επιγνώσεις και γνώσεις, αυτή η συζήτηση για παράδειγμα, δεν θα σε κάνουν ακλόνητο και ακλόνητη. Αυτός είναι ο στόχος. Αλλά αυτό είναι κάτι αρκετά δύσκολο να συμβεί στο 100%. Θα σου αυξήσουν σίγουρα την ψυχική ανθεκτικότητα και τις αντοχές, θα σου αυξήσουν πολύ περισσότερο το αντιληπτικό φάσμα, γιατί ουσιαστικά ο φόβος και όλα αυτά τα που γίνομαι έρμεο συνήθως προκύπτουν από φόβο ή από φόβο του αγνώστου, έλλειψη γνώσης, έλλειψη εμπειρίας. Δες το και εσύ για παράδειγμα, αν έχεις ασχοληθεί ας πούμε με πωλήσεις, τις πρώτες φορές ντρέπεσαι, δεν νιώθεις σίγουρος για τον εαυτό σου, δεν νιώθεις σίγουρος για αυτό που πουλάς, δεν ξέρεις ποιον έχεις απέναντί σου κλπ. Το ίδιο είναι και στις πολεμικές τέχνες. Την πρώτη φορά που θα ανέβεις στο ring, λες τι γίνεται τώρα εδώ πέρα. Όταν το κάνεις πάρα πολλές φορές αυτό, μετά πλέον είναι μέρος της αναπνοής σου το ότι θα πας μέσα σε ένα ring ή ότι θα πας σε ένα ring της ζωής, για παράδειγμα στις πωλήσεις ή οτιδήποτε θέλεις να κάνεις. Αυτό λοιπόν που συμβαίνει είναι ότι καθώς ερχόμαστε με όλα αυτά που περνάμε, τα τραύματα, τις εμπειρίες, καθώς μεγαλώνουμε δημιουργούμε κάποια κράματα, δημιουργούμε κάποιες ενδυνάμει ιδιότητες, έχουμε και κάποιες κρυμμένες ιδιότητες, να το πούμε έτσι, από πριν, και απομακρυνόμαστε όλο και περισσότερο από την ουσία μας. Άρα, αν υποθέσουμε ότι έχεις τον πυρήνα σου, που είναι η ουσία σου, ο θεϊκός πυνθήρας, αυτό που έχει ψυχθεί για να έρθει εδώ στην ύλη, και μετά έχεις διάφορα στρώματα της προσωπικότητας κλπ. Που κατοικεί η συνείδησή σου. Και εκεί έχεις τα τραύματα, τα υποσυνείδητα, έχεις διάφορα πράγματα. Φτάνοντας λοιπόν σε αυτό εδώ το παράδειγμα, η κοπέλα αυτό που έβγαλε από μέσα της είναι ότι ξέρεις κάτι, ξέρω ποια είμαι, αλλά ξέρω μέχρι ένα σημείο γιατί καθώς θα πάω προς τα κάτω δεν ξέρω τι θα συναντήσω ή μπορεί να φοβάμαι να αντιμετωπίσω κάποια τραύματα, το υποσυνείδητό μου κλπ. Αυτό λοιπόν πρέπει να θυμόμαστε ότι είναι ένα φράγμα, υπάρχουν εκεί κάποιοι δράκοι, να το πούμε έτσι, κάποιοι φύλακες ή κάποια μη θετικά πράγματα, τα οποία μας δημιουργούν, μας μιλούν και μας ψιθυρίζουν ότι ξέρεις κάτι, μην πας εκεί πέρα γιατί θα έχεις πρόβλημα. Θα πρέπει λοιπόν να θυμόμαστε ότι η αλήθεια, η δύναμη, η αγάπη, η ευδαιμονία, όλα αυτά τα ωραία πράγματα βρίσκονται μετά. Δεν είναι εκεί το φράγμα. Το φράγμα δεν υπάρχει. Είναι προσωρινό. Είτε μόνοι μας, είτε με κάποιο βοηθό,
facilitator, μέντορα, θεραπευτή, συνοδοιπόρο. Μπορούμε να τα σπάσουμε αυτά. Εφόσον βέβαια το θέλουμε, γιατί είναι και να είσαι και έτοιμος, να έχει έρθει και η ώρα σου που λέμε. Όπως για παράδειγμα, ήρθε η ώρα για να γίνει αυτή η συνάντηση και αυτή η ενεργοποίηση. Η κοπέλα τώρα δεν είναι ότι ενεργοποιήθηκε και αφυπνίστηκε και με το μαγικό ραβδάκι καταφέραμε πράγματα. Αυτό που συνέβη είναι ότι δημιουργήθηκαν οι συγχρονικότητες ώστε δύο ψυχές να συναντηθούν, δηλαδή και εκείνη γιατί δεν μένει σε εκείνη την περιοχή, από όλα αυτά που κάνει την καθημερινότητα να τύχει να είναι εκεί, από τη δική μου καθημερινότητα, από όλα αυτά να τύχει να βρεθώ εκεί, για να γίνει αυτό που πρέπει να γίνει, να αναγνωριστούν οι ψυχές, να νιώσει και οι άλλοι ότι ξέρεις κάτι, δεν είναι η ζωή μόνο τόσο δύσκολη και με βάσανα και όλοι είναι εναντίον μου κλπ. Και παρεπιπτόντως αυτό το ότι νιώθω ότι είμαι μόνος μου και μάχομαι και όλα είναι εναντίον μου ή τέλος πάντων έχω πάρα πολλά να αντιμετωπίσω, όσο περισσότερη η δύναμη και η ενδυνάμει δύναμη, τόσο περισσότερα θα πρέπει και θα έχεις να αντιμετωπίσεις. Γιατί είναι αυτή η προσευχή που λέει κάποια πολύ ωραία πράγματα, ένα από τα οποία λέει ότι Θεέ μου, σου ζήτησα να με κάνεις δυνατό, να με κάνεις δυνατή και μου έδωσες τόσες πολλές δυσκολίες. Όπως και το γυμναστήριο. Εάν δεν έχεις δυσκολίες, δεν μπορείς να αναπτυχθείς, δεν πρόκειται να αναπτυχθείς. Εσένα σου έχουν τύχει τέτοια γεγονότα, τέτοιες καταστάσεις? Πώς τα έχεις αντιμετωπίσει? Αυτό που θέλω από το συγκεκριμένο βίντεο να κρατήσεις είναι ότι δεν είσαι μόνος, δεν είσαι μόνη. Αυτά είναι πράγματα τα οποία συμβαίνουν και η βιωματική εμπειρία δεν μπορεί να αμφισβητηθεί και φρόντισε όσο μπορείς να είσαι σε υψηλές δονήσεις, σε χαρά, ευδαιμονία, ευγνωμοσύνη, αγάπη, όλα αυτά τα πράγματα. Και ακόμα όταν η ζωή σε πιέζει προς τα κάτω και σε πατάει ή επιτρέπεις να σε πατήσει, γιατί πολλές φορές είναι και η ιστορία που λέμε στον εαυτό μας και για τον εαυτό μας, η οποία παράγει συνεχώς αντίστοιχα αποτελέσματα. Όπως και με την κοπέλα, επειδή αυτό δεν πρόλαβα να της το πω, είναι το γνωστό παράδειγμα το μη σκεφτείς αυτό τον κόκκινο ελέφαντα, ας πούμε, μη σκεφτείς αυτόν τον ροζ ελέφαντα. Από τη στιγμή που σου έκανα ενδοβολή, εσύ τώρα θα βλέπεις τον ροζ ελέφαντα. Δεν μπορείς να μην τον σκεφτείς. Εσύ τώρα μπορείς να μην σκεφτείς ένα ροζ ελέφαντα, θα τον βλέπεις για κάποια λεπτά, τον έχεις εικόνα. Αντίστοιχα είναι και με το κόκκινο αμάξι. Πας να αγοράσεις ένα κόκκινο αμάξι και ξαφνικά γεμίζει ο τόπος κόκκινα αμάξια. Δεν είναι ότι γέμισε ο τόπος κόκκινα αμάξια, είναι ότι συντονίστηκε ο εγκέφαλος, επειδή υπάρχει τόση πολλή πληροφορία εκεί έξω, για να μην καεί. Θολώνει, θαμπώνει, απομονώνει ό,τι του είναι περιττό. Ο εγκέφαλος το μόνο που θέλει είναι να σε κρατάει ζωντανό, να επιβιώσεις δηλαδή. Και ίσως να αναπτυχθεί σε κάποιο βαθμό. Αλλά κυρίως είναι να σε κρατήσει ασφαλή. Για να σε κρατήσει ασφαλή, θα πρέπει να ξέρει τι βλέπει και να είναι υπεπατημένη. Δεν μπορεί έξτρα πράγματα. Οπότε τι θα κάνει, θα απομονώσει, θα βγάλει από το πεδίο όλα αυτά τα οποία δεν αποτελούν ας πούμε απειλή ή δεν σου χρειάζονται, για να μπορεί να εστιάσει μόνο στις ρουτίνες και στην προσοχή για να μπορείς να είσαι ασφαλής. Άρα λοιπόν, μέσα από αυτή τη διδασκαλία, μέσα από αυτό το βίωμα, να κρατήσουμε επίσης ότι όλες οι πραγματικότητες είναι εκεί διαθέσιμες. Μπορούμε πραγματικά να αλλάξουμε τα πράγματα, μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο, αλλά για να αλλάξει ο κόσμος θα πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Και η εργασία που κάνουμε με τον εαυτό μας είναι αυτή ακριβώς η οποία θα μας κάνει και φίλτρα ύπαρξης. Έτσι λοιπόν και εσύ και εγώ και όλοι μας, εφόσον μας αρέσουν αυτές οι διαδρομές, και πραγματικά καταλάβουμε ότι είμαστε φτιαγμένοι για τέτοιες διαδρομές, μόνο το να κυκλοφορούμε ανάμεσα στον κόσμο από μόνο του είναι μια θεραπεία. Δεν έχεις νιώσει τόσες φορές να είσαι σε κάποιον κοντά ή σε κάποιους ανθρώπους και να σου λένε ξέρεις κάτι, νιώθω πολύ ωραία όταν είσαι κοντά μου. Ή κάποιος να έχει μια στεναχώρια, κάποιο πρόβλημα και επειδή εσύ είσαι κοντά του ή κοντά της να γίνεται καλύτερα. Πέρα εννοώ από το φυσιολογικό, ότι κάποιος μου έδωσε σημασία και έγινε λίγο καλύτερα. Και να σου το πούνε, δεν σου έχει τύχει εσένα να ακούσεις κάποιον, να έρθει κάποιος κοντά σου και να θες να τον δεις. Όπως και αντίθετα, μπορεί να σου έχει έρθει κάποιος κοντά σου και να νιώθεις ότι κλείνεις. Να θέλεις να φύγεις μακριά, να μην θες, να σου ρουφάει την ενέργεια, έτσι να νιώθεις. Άρα υπάρχει και το ένα, υπάρχει και το άλλο. Είμαστε στο πεδίο της διτότητας, υπάρχουν και τα δύο. Επί τη ευκαιρία να ανακοινώσουμε κιόλας ότι τις προηγούμενες μέρες είχα τη χαρά και την τιμή να με προσκαλέσουν σε ένα πάρα πολύ ωραίο βιωματικό σεμινάριο, παύλα εργαστήριο, κύκλος ανδρών και κύκλος γυναικών μαζί. Αργύρη, σε ευχαριστώ πολύ για την εμπιστοσύνη και την πρόσκληση, το οποίο αν δεν το έχεις δει ανακοινώθηκε πριν από λίγες μέρες, θα γίνει τον Ιούνιο και για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να επισκεφτείτε και το δικό μου το προφίλ αλλά και να το ψάξετε στα social, κύκλος ανδρών, κύκλος γυναικών μαζί, γιατί ενώ υπάρχει τόση διτότητα και τόσος διαχωρισμός, μέσα σε αυτό το χώρο πάμε εμείς και δημιουργούμε ξεχωριστούς κύκλους.
που είναι πολύ ωραίοι, ενδυναμωτικοί κλπ. Αλλά θεωρώ εγώ προσωπικά ότι ειδικά όσοι είμαστε στο χώρο, αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι να δημιουργούμε κοινούς κύκλους. Ακόμα δηλαδή και τα bachelor, για να το πούμε τελείως λαϊκά, τα bachelor party, για εμένα και για πολλούς από εμάς είναι τελείως λάθος το ότι θα βγουν οι άντρες και θα κάνουν ό,τι να κάνουν και θα βγουν οι γυναίκες και θα κάνουν ό,τι να κάνουν. Αυτό είναι μια γιορτή η οποία θα πρέπει να μοιράζεται και να γίνεται συνδημιουργία. Να είναι σε δύο διαφορετικά τραπέζια. Με την ίδια λογική και την ίδια φιλοσοφία, επειδή δουλεύουμε πάρα πολύ ενωτικά σε αυτές τις εποχές που ζούμε και θέλουμε στο κομμάτι μας αναλογή να προσφέρουμε κάτι κι εμείς για αυτή την ενότητα, είτε αυτή η ενότητα σημαίνει εξισορρόπηση αρσενικής και θηλυκής ενέργειας μέσα μας, είτε αυτό σημαίνει ισότητα και αλληλοσυμπλήρωση αρσενικής και θηλυκής ενέργειας από έξω, δημιουργείται για δεύτερη φορά αυτός ο κύκλος, στον οποίο θα έχουμε ξεχωριστό κύκλο ανδρών, ξεχωριστό κύκλο γυναικών για κάποια ώρα, στον ίδιο τόπο, και μετά θα κλείσουμε με κοινό κύκλο. Θα γίνει λοιπόν τον Ιούνιο, προς τα τέλη Ιουνίου, σε ένα πολύ ωραίο μέρος, στην Αθήνα, με πολύ εύκολη πρόσβαση. Για περισσότερα μπορείτε να ρωτήσετε και εμένα, αλλά να μπείτε και στα αντίστοιχα social και να δηλώσετε συμμετοχή. Το ίδιο ασφαλώς θα το βρείτε και στις ομάδες της Αγαποκοινότητας, όπου και εκεί έχει ανακοινωθεί.